Τι σημαίνει δηλαδή το όνομα ύφεστος? Όπως ξέρετε όλοι φυσικά, μυθολογικά τουλάχιστον, ο μύθος αναφέρει ότι ο ύφεστος ήταν, υποτίθεται, απλά ένας τεχνουργός των θεών. Δεν ήταν απλά έτσι ένας τεχνουργός των θεών. Για μένα ο ύφεστος προσωποποιεί όλες τις τέχνες των αρχαίων Ελλήνων, και προσέξτε, όλες οι τέχνες που είχαν σκοπό την ανύψωση του ανθρώπινου βίου αλλά και του πνεύματος. Δηλαδή, οτιδήποτε αφορούσε την γλυπτική, αρχιτεκτονική, εφαρμογή μαθηματικών και γεωμετρίας, οικοδομή, δόμηση, σπίτια, οικίες, αγάλματα, οτιδήποτε μπορούσε λοιπόν να ωφελήσει και να βελτιώσει την ζωή των ανθρώπων. Κάντε ένα like πριν ξεκινήσω λοιπόν την ανάλυση. Εγγραφείτε φυσικά στο κανάλι όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Ας ελπίσουμε ότι ο αλγόριθμος και φυσικά οι διάφοροι γνωστοί δεν θα ρίξουν αυτή την εκπομπή. Το συνηθίζουν. Και πάμε να δούμε τι σημαίνει η λέξη ύφεστος, αφού πρώτα όμως πω μια καλησπέρα στους φίλους μας στο live chat, και είμαι σίγουρος ότι θα συνδεθούν πάρα πολλοί φίλοι, καθώς πάρα πολλοί κόσμος θέλει οι εκπομπές να γίνονται από το κινητό και όχι από οριζόντια λήψη. Ύφεστος λοιπόν, τι σημαίνει? Περίτα αγαθανάση, όπως πάντα. Εκ του άπτο την εστίαν, προσέξτε, άπτο την εστίαν, ήτι από τις λέξεις άπτο συν βεστία, εστία βεστία. Απεστός, και προσέξτε λίγο την λέξη, απεστός, άφεστος, να σχετίζεται με τη Φεστό, άραγε τη γνωστή μας τη Φεστό. Ύφεστος, θεός του πυρός, της σιδηρουργίας και της τεχνικής, αυτό που σας έλεγα πριν από λίγο. Και όλος τυχαίως όλες αυτές οι αρετές φαίνονται να υπάρχουν στα λεγόμενα κτίρια της Ταρτάρια στην Αμερική. Και λες, τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Επέζησε αυτός όλος ο πολιτισμός στην Αμερική? Δείτε τα βίντεο μου για την Ταρτάρια, θα με θυμηθείτε. Επέζησε αυτός ο πολιτισμός στην Αμερική? Εγώ λέω ναι. Με έναν τρόπο που δεν μπορούμε να ξέρουμε. Και συνεχίζουμε. Άπτο, λέει η Περίτα, σημαίνει εγγίζω, αγγίζω, ακουμπάω κάτι. Όπερ εκ του κάμπτο, χάπτο. Ρίζα χάπ του αρπάζιν. Δεύτερο, καίω. Αν άπτο, ανάβω. Ανάβω δηλαδή κάτι. Αυτό που λέμε και σήμερα. Δώσ' μου να ανάψω φωτιά. Ο ύφεστος και εγγίζει, ακουμπάει δηλαδή, και καίει, ανάβει την εστία ως Θεός. Εκ του άπτο, η αφή. Σύμφωνα με το ετυμολογικό το μέγα, ύφεστος, ότι αφή εστά ποιόν τα πάντα, επειδή το πυρ πάντα τα πελάσαντα, δηλαδή τα πλησιάσαντα, πελάζω ίσον πλησιάζω, καίει. Πάρα πολύ δύσκολη ετυμολόγηση. Δηλαδή ύφεστος, διότι ποιεί τα πάντα, εστά δια της αφής. Εστά με αλφαγιώτα. Δύσκολη ετυμολόγηση. Να δούμε σε λίγο τι σημαίνει και η λέξη εστά. Τα εστά πρέπει να είναι λοιπόν τα αϊστά, όπου τα αϊστά, τα αφανή, τα άγνωστα, τα μη υφιστάμενα, αυτά που δεν φαίνονται. Ξέρω και αίδης ενδεχομένως, δεν ξέρω αν έχει σχέση. Αίδης, άλλη ετυμολόγηση έχει, αλλά είναι εντυπωσιακό. Αϊστά και αίδης, άδης, σημαίνει αυτό το οποίο είναι αφανές, αυτό το οποίο δεν φαίνεται. Αφού λοιπόν εκ του δωρικού ιστός το ιστό, γιγνώσκο, και εξ αυτού το ιωνικόν ιστιμή, με ψηλή, με πλήθος παράγωγα. Μιλάμε για το if εστός. If εστός. Αϊστός λοιπόν, ο άγνωστος και αφανής, ιστό το γιγνώσκο, αϊστώσε. Απαρέβατο, από του αϊστό, τούτο παρά το ιστό και μετά του στερετικού αλφα. Αϊστό και αϊστώσε και αϊστώσιαν. Μιλάμε, η γυναίκα έχει κάνει τρομερή δουλειά. Το γάρ μη ιστάμενα αφανή εισήν. Όσα δηλαδή δεν υφίστανται είναι αφανή. Σημαίνει δε και το αφανίσε, αφανίσε. Και διαχέ και αϊστή πορθή απολύει. Και αϊστοσύνη η απώλεια. Δια της αφής ανάπτει και ποιεί τα πάντα αϊστά, εστά ο ύφεστος. Προσέξτε, ακουμπάει κάτι, το ανάβει, και στη συνέχεια το εξαφανίζει. Δύσκολο στην κατανόηση.
ακουμπάει κάτι, μάλλον με φωτιά, και στη συνέχεια το εξαφανίζει. Ή αν θέλουμε να το πούμε κι αλλιώς, εφόσον το πυρ, αυτό που λέει και τώρα η Περίτα, κατακαίει τα πάντα και μπορεί να τα αφανίσει. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η ετυμολόγηση της λέξης ύφεστος. Σύμφωνα με τον Διογέννη Λαέρτιο, προσονομάζεται κατά την ιστοτεχνικών πυρ διάτασιν το ύφεστος. Ο ύφεστος λοιπόν όχι μόνο δια της αφής ανάβει την εστίαν, αλλά δύναται με την δύναμη του πυρός και της φωτιάς να καταστήσει τα πάντα εστά, άγνωστα και αφανή, γιατί η φωτιά εξαφανίζει, η φωτιά εξαελώνει. Να τα εξαφανίσει λοιπόν. Διόλου παράξενο λοιπόν που τα ηφαίστεια, αυτές οι αέναες καίγουσες εστίες πυρός, ονομάστηκαν εξ αυτού ηφαίστεια, ύφεστος. Και επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν υπάρχει, που για μένα υπάρχει σίγουρα συσχέτιση με την κριτική φεστό. Φυσικά μέσα τους κρύβουν και την δημιουργική δύναμη του πυρός, αλλά για να επέλθει αυτή η δύναμη του πυρός πρέπει καταρχήν να αφανιστούν τα πάντα. Δηλαδή η φωτιά πρώτα καίει, αφανίζει και στη συνέχεια δημιουργεί. Πώς? Είναι κάτι το οποίο είμαστε πάρα πολύ λίγοι για να το καταλάβουμε, αλλά έτσι είναι. Ο ύφεστος λέγεται και ευπάλαμος, αυτός δηλαδή που έχει ωραία ή καλή παλάμη. Αυτός που πιάνει λοιπόν το χέρι του. Ο επιδέξιος αλλά και παλαμάων, ο δεξιοτέχνης. Η δε παλάμη χειρός από του πάλιν και πάλεσθε, προφανώς και η παλάδα, πάλι και κοινή και σύ. Πράγματι τα χέρια του επιδέξιου συνεχώς πάλονται. Η δε παλάμη πάλι και κοινή και σύ. Όλα τα κάνει. Γιατί το σχόλιο έχει το ερώτημα, βασικά το ερώτημα, τη φράση ύφεστος παλαμάων. Ύφεστος παλαμάων, έτσι τι σημαίνει. Λοιπόν, παρακάτω έχει γράψει ο Κώστας Βάκης όμως ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο, και πραγματικά αξίζει να το ακούσετε όλοι. Στον Έλληνα ύφεστο κρύβεται ένας προελληνικός θεός, ή θα έλεγα πρωτοελληνικός θεός των κατοίκων της Λίμνου ή γενικότερα της βορειοδυτικής Μικράς Ασίας. Γι' αυτό και το όνομα του δεν μπορούμε να το τιμολογήσουμε από τα ελληνικά. Αυτό τουλάχιστον λέει ο Κακριδής. Αλλά πριν από λίγο εμείς κάναμε την ετυμολόγηση της Αγαθανάση, της Πέριτας, τη διαβάσαμε και με μια χαρά ελληνική μου φάνηκε. Λοιπόν, ο ύφεστος ήταν χτίστης, αρχιτέκτονας, χρυσοχώος, οπλοποιός, χαλκοχύτης, τορευτής, εφευρέτης μηχανικών αντικειμένων και αυτόματων μηχανών. Προφανώς, για να καταλαβαίνομαστε, αποκλείεται να ήταν ένα άτομο μόνο όλα αυτά τα πράγματα μαζί. Αυτό για να το καταφέρει κάποιος πρέπει πραγματικά, το λέω, να είναι μέγας διδάσκαλος των τεκτώνων. Δεν υπάρχει περίπτωση ένας απλός άνθρωπος, π.χ. ένας οικοδόμος ή ένας ναοδόμος, ένας χτίστης ή ένας πελεκίτης ακόμα της πέτρας, να καταφέρει να έχει 5-6 δυνατά αντικείμενα, μηχανική, αρχιτεκτονική, ναοδομική, πελεκίτης πέτρας, έτσι. Δεν γίνεται αυτό, και να τα κάνει όλα αυτά ταυτόχρονα. Αποκλείεται. Θα πρέπει να έχει φτάσει σε τόσο μεγάλο επίπεδο τελειοποίησης αυτών των τεχνών, και αυτό χρειάζεται καλούς δασκάλους, πολλά χρόνια και πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία και φυσικά πολλούς πόρους για να μπορέσει να το ασκήσει όλο αυτό. Που είχα μείνει? Από την Λίμνο η λατρεία του μεταφέρθηκε στην Αθήνα κάπου στα τέλη του 6ου αιώνα π.Χ. Εδώ θα βάλω μια ένσταση. Διαφωνώ κάθετα. Μπορεί όντως να γίνει έτσι η μεταφορά από την Λίμνο στην Ελλάδα, αλλά να ξέρετε, στη Μικρά Ασία οι διονυσιακοί τεχνίτες μαζί με τους Φίνικες θέριζαν τον τόπο ήδη από το 1500 με 1100 π.Χ. κάπου εκεί μέσα. Να ξέρετε, όταν λέμε θέριζαν τον τόπο, τι εννοούμε? Έχτιζαν ασταμάτητα. Θυμηθείτε μόνο ότι στην Κνωσό και γενικότερα στη Φεστό και στην Κρήτη έχουμε δείγματα υψηλότατης μηχανικής και αρχιτεκτονικής από το 2.500 π.Χ. Αυτά όλα απαιτούν τέκτονες, διδάσκαλους, βιβλία,
κώδικες μεταφοράς της γνώσης ή τουλάχιστον κάποιους ανθρώπους που να μεταφέρουν τη γνώση. Δεν μπορεί να γίνει αυτό δηλαδή από έναν απλό πελεκητή πέτρας, για να καταλάβετε. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Άρα κατά φαντασίαν αυτά που μας λένε μερικοί. Συνεχίζω όμως με το πάρα πολύ ωραίο σχόλιο. Τον 5ο αιώνα π.Χ. οι Αθηναίοι έστησαν λοιπόν έναν περίλαμπρο ναό για τον Ήφαιστο και την Αθηνά, αυτόν που σφαλερά σήμερα ονομάζουμε Θησίο, από όπου και η περιοχή της σημερινής Αθήνας. Τον γιόρταζαν στα ηφαίστεια με λαμπαδιφορία. Στην υπόλοιπη μητροπολιτική Ελλάδα η λατρεία του είναι σχεδόν ανύπαρκτη και είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, ότι η λατρεία του ηφαίστου δεν έχει γνωρίσει από την υπόλοιπη υπηρετική Ελλάδα πολύ μεγάλη λατρεία. Γιατί? Σίγουρα το λάτρευαν οι Ιώνες, σίγουρα έστω και με άλλο τρόπο ή άλλο όνομα το λάτρευαν και οι Κρητικοί, 100% είμαι σίγουρος γι' αυτό, αλλά η υπόλοιπη Ελλάδα δείχνει να έχει μία αδιαφορία ή μία έλλειψη σε αυτόν τον Θεό. Γιατί? Απάντησα μου στα σχόλια, αν ξέρετε. Το όνομα λοιπόν του ηφαίστου δηλώνει μετωνυμικά τη φωτιά, το πυρ, και τα ηφαίστεια από αυτόν έχουν πάρει φυσικά το όνομά τους. Και πιο κάτω ανοίγει ένας πάρα πολύ ωραίος διάλογος ανάμεσα σε δύο Κωνσταντίνους, τον Κώστα τον Βασιάδη και τον Κώστα τον Βάκη, σχετικά με την Ινδοευρωπαϊκή θεωρία. Δεν χρειάζεται να αναφέρω τι είναι αυτή η θεωρία, έτσι φαντάζομαι ότι λίγο πολύ την ξέρετε όλοι σας. Αλλά θα μείνω σε ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο που γράφει ο Κώστας ο Βάκης. Άλλωστε, ως τεχνίτης μάστορας, δείτε λίγο πόσα επίθετα υπάρχουν. Ως τεχνίτης, μάστορας, χτίστης, αρχιτέκτονας, γιατί σπίτια είχαν μάθει να φτιάχνουν πολύ νωρίτερα από τα μέταλλα. Και αν θυμόσαστε το σχόλιο του Αποστολόπουλου, του Γιώργου, που ανέβασα χθες το βίντεο, εμένα κάτι μου λέει ότι οι αρχαίοι Έλληνες είχαν αναπτύξει μεταλλοτεχνία και την είχαν εξελίξει πάρα πολύ νωρίς. Πόσο νωρίς? Πριν το 5000 π.Χ. Και βάλε. Και όχι μόνο μεταλλοτεχνία. Γιατί όμως έχει σημασία? Γιατί πρέπει να εστιάσουμε στην μεταλλοτεχνία? Γιατί η μεταλλοτεχνία και ο τρόπος του να χτίζεις είναι πολιτισμός. Δεν είναι ότι απλά έμαθα να λιώνω, εντάξει, κάποια μέταλλα, ή ακόμα και να επεξεργάζομαι το χρυσό και έχω γίνει χρυσοχώος. Δεν είναι αυτό. Είναι στοιχείο πολιτισμού. Και αυτό ακριβώς το συναντάμε και στα υπέρογκα κτίρια της Ταρτάρια που τα λέμε σήμερα, τα οποία είναι ανεπανάληπτου κάλους και μεγέθους. Έτσι. Για χτίσε εσύ σήμερα, έτσι. Για να δω λίγο τι άλλο γράφει. Άρα είναι και παλιά θεότητα, γράφει ο φίλος, που δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς εμφανίστηκε ξαφνικά, ούτε τι διαδρομές έκανε πριν τον Όμηρο. Όπως τεχνίτες ήταν και οι Τελχίνες, οι πρώτοι κάτοικοι της Κρήτης και της Ρόδου, από τους πρώτους που επεξεργάστηκαν τα μέταλλα σύμφωνα με τον Εσχύλο. Αλλά εμένα κάτι μου λέει ότι πρέπει να πηγαίνει πολύ πιο πίσω η μεταλλοτεχνία. Και να θυμόσαστε αυτό που σας είπα και πριν, ότι αν οι Έλληνες είχαν πολιτισμό, σε πολύ μεγάλο βαθμό το οφείλουν στην επεξεργασία των μετάλλων, στην γλυπτική, στην μάρμαρο-γλυπτική αν θέλετε, και γενικά στην περιέργεια που είχαν να βγάλουν μέσα από τη γη πετρώματα και να δουν πώς θα μπορέσουν να τα δουλέψουν. Να θυμηθούμε μόνο ότι υπήρχε οψιδιανός στην Λίμνο από το 10.000 π.Χ. 9.000 π.Χ. είναι το δείγμα που έχουν βρει. Και αυτό που σας λέω τώρα εγώ δεν είναι τίποτα, είναι ψήγματα. Φανταστείτε πόση ακόμα τεχνολογία είχαν. Και αν κάποιος καταφέρει και καταλάβει τι είναι η αποκωδικοποίηση της μυθολογίας, γιατί δεν ήταν δύο αδέρφια που έκαναν έρωτα μεταξύ τους, εντάξει, ή όπως στο Αιγυπτιακό το Πάνθεον, αυτά τα διάβαζαν οι Αδαείς
μετά Χριστόν και νομίζανε ότι όντως αυτά αναφέρονταν. Δεν μπορούσαν όμως τα βόδια, τα ζώα να καταλάβουν ότι αυτά. Τα αφήσανε έτσι οι Έλληνες κωδικοποιημένα για να μην τα καταλάβουν ακριβώς τα ζώα οι αμύητοι. Οπότε οι Έλληνες είχαν πάντοτε έναν τρόπο να κρύβουν την αλήθεια από τους αμύητους, από τα βόδια, και ο τρόπος που το κάνανε ήταν αποκρουστικός. Δηλαδή δημιουργούσαν στοιχείο αποκρουστικό σε μια αφήγηση, για παράδειγμα αδερφός με αδερφή, αδερφός με μητέρα, πλάγιασαν, και τα χαϊβάνια μετά, τα χαϊβάνια, τα μοσχάρια, τα διαβάζανε και πιστεύαν ότι αυτό συνέβαινε. Όχι, δεν συνέβαινε αυτό. Όλα αυτά ήταν μυθολογικές αφηγήσεις για να αποκρύψουν οι τεχνίτες την τέχνη τους. Και αν θυμόσαστε, όταν είχα πάει στο Ελσίνκι στη Φιλανδία, είχα ρωτήσει έναν Εβραίο πώς τα κάνανε αυτά τα κτίρια. Κανείς δεν ξέρει, μου απάντησε. Αυτά τα κτίρια είναι εδώ, λέω, και πόσους αιώνες. Γιατί του λέω, γιατί δεν χτίζουν σήμερα έτσι? Γιατί δεν χτίζουν σήμερα έτσι οι Φιλανδοί? Και μου λέει, τι να σου πω, δεν ξέρω. Άρα, για να κάνεις σωστή και ετυμολόγηση και αποκωδικοποίηση της μυθολογίας, πρέπει να έχεις εντρυφήσει πάρα πολύ. Πριν λοιπόν βγεις σαν Ταλιμπάν και πεις την κουραδιά σου ή τη βλακεία σου ή τη γνώμη σου ή την άποψή σου, γιατί διαβάζεις μόνο το επιφανειακό το το επιφανειακό το μέρος μιας αφήγησης και δεν έχεις τα κλειδιά που απαιτούνται για να κάνεις αποκρυπτογράφηση και για να καταλάβεις τι κρύβεται πίσω από όλα αυτά τα νοήματα τα οποία αυτοί οι άνθρωποι ήθελαν να αποκρύψουν από Τσαδαΐς και επίτηδες δημιουργούσαν αυτόν τον μύθο με αποκρουστική έτσι πατέρας, ξέρω εγώ την κόρη, ο Δίας, ξέρω εγώ, καταλάβες. Λοιπόν, έχει μεταμορφωθεί, ας πούμε, σε ταύρο και ο άλλος που το βλέπει, λέει, και το διαβάζει, λέει, ναι, κάψτε το αυτό. Γι' αυτό και αυτή τη γνώση, την ιερά γνώση, την κράτησαν πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι και δεν είναι τυχαίο εξάλλου, δείτε και αυτό, ότι όλα αυτά έχουν επιζήσει πού? Στη Δύση. Γιατί επέζησαν όλα αυτά στη Δύση και όχι εδώ? Γιατί έγινε εκεί η φυγή. Η φυγή όχι μόνο των Ελλήνων, αλλά και των Ελλήνων στο φρόνημα και των Ελλήνων στο μυαλό και στο πνεύμα και στην ψυχή. Και όταν το λέω αυτό, δεν ήταν αυτοί οι άνθρωποι όλοι μόνο Έλληνες. Ήτανε Έλληνες στο πνεύμα Αιγύπτιοι, Έλληνες στο πνεύμα Σύριοι, Έλληνες στο πνεύμα τότε Σιμίτες, Άραβες, Φίνικες, Ιρλανδοί, Εβραίοι. Άνθρωποι οι οποίοι είπαν πρέπει να φύγουμε από εδώ, άμεσα από τη λεκάνη της Μεσογείου, γιατί έχει δημιουργηθεί κάτι πάρα πολύ κακό. Γεια σου Άλεξ, καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Γεια σου Λίτσα και Αντώνη μου. Έχει δημιουργηθεί λοιπόν κάτι πάρα πολύ κακό εδώ. Τι είναι αυτό? Η κυριαρχία της Ρώμης και κατ' επέκταση φυσικά το νέο δόγμα, η νέα θρησκεία της υποδούλωσης, η οποία έχει βάλθει να καταστρέψει όλες τις τέχνες. Προσέξτε, να απαγορευτούν όλες οι τέχνες για το λαό, όλες, και όλος τυχαίως βλέπουμε κάτι το απίστευτο. Ότι η γεωμετρία μαθηματικά και γνώση επεξεργασίας της πέτρας του μαρμάρου ξαφνικά τίθενται μόνο προς διάθεση της Εκκλησίας, ειδικά της Καθολικής Εκκλησίας. Στο σημείο αυτό πρέπει να παραδεχτούμε ότι η Ορθοδοξία ένεκα του μίσους της για οτιδήποτε ελληνικό και οτιδήποτε επιστημονικό δεν δέχτηκε ποτέ, και μπράβο της, δεν δέχτηκε μεγάλες, δεν δέχτηκε ποτέ την βοήθεια των χτιστών για να χτίσει κάτι όμορφο στην Ελλάδα, τύπου Καθοδρικού Ναού, τύπου Παρθενώνων, έτσι, τίποτα ποτέ. Δεν τους θέλανε. Αλλά βλέπουμε ότι μέχρι και στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία και στην Τσεχία, στην Ουγγαρία και σε όλη τη Δύση βλέπουμε μια τεράστια διασπορά. Ποιος την έκανε αυτή τη διασπορά? Ποιος την έκανε?
Ποιος την έκανε? Μην πείτε κατευθείαν οι Έλληνες. Είναι πολύ ρηχό αυτό. Είναι κι άλλοι στο κόλπο. Πάρα πολύ. Και στη Ρωσία. Και στη Ρωσία. Και πού να πάτε να δείτε τι γίνεται στις σκανδιναβικές τις χώρες και στις χώρες της Βαλτικής. Εκεί να δεις, μάγκα μου. Λες, τι γίνεται εδώ? Μόνο η Ελλάδα. Μόνο η Ελλάδα. Μόνο η Ελλάδα. Δεν έχει τίποτα. Σχεδόν τίποτα. Με εξαίρεση κάποια έργα που έκανε ο Γερμανός, νομίζω, αρχιτέκτονας, ο Τσίλερ, δεν έχει να επιδείξει η Ελλάδα τίποτα απολύτως. Και λέω, κάτι γίνεται εδώ πέρα. Έχουμε πρόβλημα. Κάτι παίζει. Κάτι πάρα πολύ χοντρό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα δεν είναι μόνο άσπρο μαύρο. Για σκεφτείτε όμως, ποιοι ήταν αυτοί που κράτησαν αυτήν τη μεγάλη γνώση μόνο για πάρτι τους και την διέθεσαν στις υπηρεσίες της Εκκλησίας, ειδικά της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Καθίστε λίγο αναπαυτικά και σκεφτείτε το αυτό. Τα μεγαλύτερα, τα ογκωδέστερα, τα ψηλότερα κτίρια έχουν φτιαχτεί, υποτίθεται, από και για την Καθολική Εκκλησία. Από και για την Καθολική Εκκλησία. Ή λοιπόν ισχύει αυτός ο ισχυρισμός και όλες οι τέχνες κυνηγήθηκαν από την Καθολική Εκκλησία, οι τέχνες του ηφαίστου, όλες οι τέχνες του ηφαίστου κυνηγήθηκαν από την Καθολική Εκκλησία με σκοπό να τις έχουν μόνο αυτοί για τις υπηρεσίες τους, μόνο αυτοί, κανένας άλλος, και επαναλαμβάνω, προς τιμήν της Ορθοδοξίας, της Εκκλησίας, δεν δέχτηκαν ποτέ τους τέκτονες, μασόνους, κομακινούς, όπως θέλεις πες τους, της Δύσης να έρθουν εδώ πέρα να χτίσουν κάτι παρόμοιο. Αλλά στοίχησε αυτό πάρα πολύ την Ελλάδα σε τι? Σε ομορφιά. Πάρα πολύ. Γι' αυτό σήμερα η Ελλάδα δεν έχει ούτε μεσαιωνικά όμορφα κτίρια, όπως αυτά στην Ευρώπη, ούτε αυτά που λέμε σήμερα εμείς ταρτάρια, ούτε γοθικές εκκλησίες έχει, ούτε δημαρχία αρχαίου ελληνικού τύπου όμορφα έχει. Δεν έχει ουσιαστικά σχεδόν τίποτα από αυτά τα κονσερβοκούτια που βλέπουμε στις πόλεις μας. Κάπως έτσι χάθηκε η τέχνη του ηφαίστου. Αλλά να ξέρετε, αυτή η τέχνη έχει επιζήσει. Τους κυνηγάνε βέβαια, τους κυνηγάνε. Αυτούς που την έχουν την γνώση, τους κυνηγάνε. Αλλά έχει επιβιώσει. Και τους κυνήγησαν και οι Γερμανοί, να ξέρετε. Πάρα πολύ. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι μετά, λες και έγινε στοχευμένα, μήπως η λέξη Εβραίοι, έτσι θα κλείσω την εκπομπή, μήπως αυτοί οι Εβραίοι που δήθεν κυνηγούσε ο Αδόλφος ήταν στην πραγματικότητα οι τεκτονικές αδελφότητες που έχτιζαν αυτά τα πανέμορφα κτίρια.